Μια ιστορία αγάπης, ό,τι νιώθω για αυτήν. Σ' αγαπάω. Έχω πει πολλές φορές πόσο σε αγαπάω. Όταν είσαι ευτυχισμένη στα σύννεφα πετάω. Αφού όμως δεν σε έχω νιώθω να είμαι τελειωμένος. Είσαι τα πάντα για μένα, είμαι ερωτευμένος. Μέρα ξεκίνησα αρεσί όταν την πρώτο είδα. Το πρόσωπο της έλαμπε όμορφη ηλιακτίδα. Φίλε σου λέω ρε πραγματικά τα είχα παίξει. Με κεραύνο βόλο έρωτα κι εγώ είχα μπλέξει. Είχα αρχίσει να τα χάνω, δεν ήξερα τι κάνω. Από μια στιγμή και μετά ήθελα να πεθάνω. Όταν έχασα και την τελευταία μου ελπίδα. Αφού άκουσα για αυτήν και με άλλον την είδα. Όμως αυτό όσο πήγαινε συνεχιζότανε. Ήτανε πάντα με άλλους, για μένα δεν νοιαζότανε. Αλλά το άλλαξα, τράβηξα και λίγο προσοχή. Αναπτύσσοντας μια σχέση λίγο πιο αδερφική. Αυτή ήταν μαλακία, αυτό ήταν το λάθος. Αυτή ήταν καλά κι εγώ πονούσα κατά βάθος. Είχαμε έρθει κοντά, νόμιζα θα ήταν καλά. Όμως άφησα το μυαλό και μίλησε η καρδιά. Τότε πραγματικά ένιωσα ότι την ήθελα. Μακριά της δεν μπορούσα, ξέρεις τρελαινόμουνα. Αλλά όταν είναι κοντά μου πάλι δεν αντέχω. Να είναι πάντα δίπλα μου αλλά να μην την έχω την κοπέλα αυτή. Μια ζωή ονειρευόμουνα, βράδια που κοιμόμουν και με σκέψεις και παζόμουνα. Και τώρα που τη βρήκα να μην βρίσκω ηρεμία. Αυτό καταντάει μια αβάσταχτη ηρωνία. Σου έχω πει πολλές φορές πόσο σε αγαπάω. Όταν είσαι ευτυχισμένη στα σύννεφα πετάω. Αφού όμως δεν σε έχω νιώθω να είμαι τελειωμένος. Είσαι τα πάντα για μένα, είμαι ερωτευμένος. Είμαι ερωτευμένος μαζί σου, είναι αλήθεια. Τόση αγάπη έχω δει μόνο στα παραμύθια. Εκεί ένας άγκυρος λατρεύει μια πριγκίπισσα. Εγώ είμαι αυτός και εσύ είσαι η τύπισσα που αγάπης αγαπώ. Και πάντα θα αγαπάω για όλα αυτά που σου κάνα. Συγγνώμη σου ζητάω με τον εαυτό μου, ναι. Κάθε μέρα πολεμάω, μα να σε σκέφτομαι ειλικρινά δεν σταματάω. Πρώτη φορά στη ζωή μου γίνεται κάτι τέτοιο. Ιστορία μας καλό δουλεμένο κονσέρτο. Ένα κονσέρτο αγάπης που φτιάχτηκε για σένα. Κάνε εσύ ό,τι πιστεύεις, μη ρωτάς άλλο, κάνε αν έχω κι εσύ είμαστε μόνοι. Μέσα στο παιχνίδι μη ζητάς να μη σ' αγαπήσω, έχει γίνει ήδη. Μετράω μέρες, ώρες, λεπτά για να σε ξαναδώ. Όσο είσαι μακριά μου δεν μπορώ να κοιμηθώ. Αυτά έχω να πω, αυτά έχω στην καρδιά μου. Ήσουν και θα είσαι πάντα μέσα στα όνειρά μου. Θα είσαι για πάντα το κρυφό μου αποθυμένο που δεν θα το βλέπει κανείς, θα είναι καλά κρυμμένο. Σε ξεπέρασα όπως πολλές φορές μου ζήτησες να φύγω μακριά. Αποφάσισες και ψήφισες, εντάξει λοιπόν. Αλλά ως σελίδα σε προσπερνώ και μη μου φοβάσαι καθόλου, ποτέ δεν σε ξεχνώ. Γιατί απλά σε αγαπώ. Σου έχω πει πολλές φορές πόσο σε αγαπάω. Όταν είσαι ευτυχισμένη στα σύννεφα πετάω. Αφού όμως δεν σε έχω νιώθω να είμαι τελειωμένος. Είσαι τα πάντα για μένα. Έλα Γιώργο, το τηλέφωνο σου χτυπάει. Λέγε πότε θα πας Ρόδα? Δεν ξέρω ρε φίλε, θέλω πολύ να πάω. Ναι. Θέλω να την ξαναδώ. Ωραία, μη θέλω. Τώρα το κομμάτι αυτό από ποιον θα τα ακούσει να πούμε? Δεν κάνεις. Δεν ξέρω ρε φίλε, εγώ πάντως δεν της το βάζω. Άμα τα ακούσει, τα άκουσε. Κατάλαβα. Κάμισε.